Είμαι ο Νίκος, ο Ypofantis από τον SKAI. Παρουσιάζουμε εκπομπή για την επιχειρηματικότητα τα τελευταία 4-5 χρόνια. Τα τελευταία 25 χρόνια καλύπτω το ρεπορτάζ των επιπτώσεων, το δικό σας, δηλαδή το ρεπορτάζ του εμπορίου. Του εμπορίου και της επιχειρηματικότητας. Ο Αχιλλέας, ο τόπος θα σας συστηθεί τώρα, είναι συναλεφός μου, καλύπτει τις μεταφορές. Δεν θα προλάβουμε να κάτσουμε. Έλα, Αχιλλέα. Ναι, καλησπέρα σας. Ελπίζω να μ' ακούτε. Προτείνω, Νίκο, να ξεκινήσουμε σιγά-σιγά. Σας παρακαλώ, καθίστε, γιατί μας πιέζει και ο χρόνος και πρέπει να είμαστε εντός χρόνου. Λοιπόν, να εγώ να σηκωθώ. Έχουμε... Ποιος άλλος κύριος είναι στο πάνελ? Κυρία Τρίδη, ελάτε εσείς, αν θέλετε. Ελάτε, κύριε Καρακώστα, εσείς. Ελάτε, κύριε Καρακώστα. Έχουμε δυνατότητα για άλλη μια καρέκλα. Έχουμε άλλες δύο καρέκλες, δυστυχώς. Αχιλλέα, θέλεις να πάρεις ένα φορητό κι εσύ, να σηκωθείς όρθιος ή θέλεις να κάτσεις? Ναι, να μας δώσετε από την παραγωγή ένα φορητό τηλέφωνο, γιατί είμαστε πάρα... Ένα φορητό τηλέφωνο. Ένα φορητό μικρόφωνο. Να κάτσει ο κύριος Καλιτζάντης, παρακαλώ. Ελάτε, κύριε Καλιτζάντης. Ελάτε πάνω. Ελάτε. Δεν σε να κάνω. Δεν δίκαν όλοι. Ελάτε. Πήρε την πρωτοβουλία ο Νίκος, να καθίσουν όλοι. Ωραία, ωραία. Εμείς θα είμαστε όρθιοι, ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Είμαστε πολύ ώρα όρθιοι. Ποιος λείπει? Ο κύριος Ιατρίδης. Ωραία. Έχουμε άλλη μια δυνατότητα για μια. Και ο κύριος. Ναι, αμέσως. Έχουμε δυνατότητα για δύο θέσεις ακόμα, δύο καρέκλες. Είναι εύκολο. Θα μας δώσετε. Ωραία. Θα μας δώσουν άλλες δύο καρέκλες και έτσι θα βολευτούμε όλοι. Για να είμαστε όλοι από την αρχή στο πάνελ. Λοιπόν, για να μην χάνουμε χρόνο, προτείνω να ξεκινήσουμε. Βέβαια. Ο κύριος Θεοφανής θα κάτσει τώρα. Και ο κύριος Ιατρίδης. Ωραία. Well, Mr. Pankin, if you don't have any objections, I suggest you start with your initial statement. Please keep in mind that you should not exceed 3 or 4 minutes, and then we'll continue with Mr. Gofas, if, of course, he has an initial statement, and we'll hold a discussion after that. So the floor is yours. Yeah, okay, thank you for your invitation. I think it's quite natural for Development Bank to discuss infrastructure project, and for us, as we have multilateral Development Bank, this is again, very important topic, especially about connectivity of infrastructure that links our country in southeastern Europe. But I think maybe some remark before we are starting seriously about infrastructure. Big question is what will be the volume of infrastructure that we needed? Of course, traditional approach that, okay, let's build whatever we want. I think it's totally wrong, because infrastructure could be excessive as well as we had a lack of infrastructure. If we are starting talking about kind of infrastructure project, typically all construction company become very nervous, all equipment supply again, they are starting to be very active. So we have a lot of person, a lot of company who would like to spend budget money. But question is, do really we need to spend budget money? How we will measure what is investment in infrastructure is efficient and what kind of investment is not efficient? We need to have kind of quantitative approach in order to measure, shall we start today build a road or hospital? Or what's better now in Greece to invest additional money in seaport reconstruction or in airport reconstruction? So this is one. This is a serious question. Another serious question is the competition. Competition between country, between different infrastructure projects. For example, now we're just analyzing 3 infrastructure projects of port modernization in Black Sea. All of them have one, let's say, main idea to facilitate transportation from Central Asia to Europe. Again, it's a couple of questions, big question. Do we have really such cargo from Central Asia to Europe? And if yes, do really we need 3 seaports? It could be only one. Again, this kind of question, competition between this infrastructure
project. And maybe a last remark about government support. Of course, all infrastructure projects should be very close linked with government, and government providing a lot of regulation, money. But in some case, I think it's very important that government will require latest technology that will be involved in infrastructure project, because sometimes we see that, again, we have strong interest from constructors, strong interest from equipment provider, and they would like to send to sell not maybe latest development in infrastructure, but again, it could be maybe some outdated. So what we need strong government regulation in top quality and latest infrastructure. Thank you. Thank you. Thank you very much. Κύριε Γκόφα, έχετε εσείς μια εισαγωγική τοποθέτηση που θέλετε να κάνετε? Ναι, σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Το θέμα είναι η ατζέντα της διασυνδεσιμότητας στα Βαλκάνια, και όσοι από εμάς είχαν ταξιδέψει σε αυτή την περιοχή, στην νοτιοδυτική Ευρώπη δηλαδή, είχαν ταξιδέψει σε αυτή την περιοχή πριν από μερικά χρόνια, ξέρουν πολύ καλά ότι για να πας από το Βελιγράδι, ας πούμε, στα Τίρανα, ο συντομότερος δρόμος ήταν μέσω της Βιέννης. Κύριε Γκόφα, πείτε μας τι ακριβώς κάνετε, ποια είναι η ιδιότητά σας. Χρήστος Γκόφας, εγώ δουλεύω στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Έχω δουλέψει χρόνια στη Σερβία. Ήμουνα διευθυντής επιχειρήσεων στο Ευρωπαϊκό Οργανισμό Ανασυγκρότησης. Εν συνεχεία έχω δουλέψει στο πρόγραμμα το... Τεράστια εμπειρία μετά όσο μας λέτε έτσι. Όχι, εντάξει. Μου είπατε να πω γι' αυτό. Και τώρα τα τελευταία χρόνια δουλεύω στην Ελλάδα, στο γραφείο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής εδώ πέρα. Αυτά. Λοιπόν, να συνεχίσω. Βεβαίως. Υπάρχει λοιπόν αυτή η ατζέντα της συνδεσιμότητας στα Βαλκάνια. Τα τελευταία χρόνια έχουμε διαπιστώσει τεράστια πρόοδο με την κοινότητα της ενέργειας και με την κοινότητα των μεταφορών που μόλις τώρα ξεκινάει να υλοποιείται. Αλλά, όπως γνωρίζετε, χρειάζεται ακόμα πάρα πολύ δουλειά και υπάρχουν πάρα πολλά έργα τα οποία πρέπει να γίνουν, ώστε η ατζέντα της συνδεσιμότητας να ολοκληρωθεί. Βέβαια, εδώ μιλάμε κυρίως για επενδύσεις, αλλά δεν είναι μόνο οι επενδύσεις οι οποίες είναι σημαντικές ώστε να μπορέσει να επιτύχει αυτή η ατζέντα της συνδεσιμότητας. Θα πρέπει να ληφθούν μέτρα, πώς θα το πω, για την εφαρμογή τεχνικών προτύπων, εναρμόνιση, απλούστευση διαδικασιών. Αυτό το οποίο συμβαίνει εκεί που οι χώρες μέλη συναντώνται με τις χώρες της περιοχής, έτσι ώστε να υπάρξει βελτιστοποίηση των διαφόρων συστημάτων, ας πούμε, και σιδηροδρομικές μεταρρυθμίσεις, τα συστήματα πληροφοριών να είναι interconnected, όπως επίσης και θέματα οδικής ασφάλειας και συντήρησης. Τώρα θα σας πω, ας πούμε, μια ιστορία γι' αυτό. Κάποτε σχεδιάζαμε τον συνοριακό σταθμό ανάμεσα στη Σερβία και στην Ουγγαρία, στο Χόργος, που είναι πάνω στον άξονα 10. Και όταν παρουσιάσαμε τα σχέδια στις θεσσαλονικιακές αρχές και στις δύο χώρες, και οι δύο τα απέρριψαν με τα βδελιγμία. Λέμε, γιατί? Λέει, μα αυτή τη στιγμή έχουμε 250 θέσεις πάρκινγκ για φορτηγά. Τώρα αυτό που κάνετε εσείς έχει μόνο 50 θέσεις. Πού βλέπετε τη βελτίωση? Φυσικά, ο στόχος ήταν ακριβώς το να μην χρειάζονται 250 θέσεις πάρκινγκ, αλλά με καινούργιες διαδικασίες να μπορούν πολύ πιο γρήγορα να περνάνε τα φορτηγά και χωρίς να χρειάζονται να σπαταλάνε τόσο χρόνο για να διασχίσουν τα σύνορα. Αυτά. Τώρα για την Ελλάδα ειδικά. Η Ελλάδα, όπως ξέρετε, μπορεί να γίνει ένα κέντρο μετακομιστικό για την περιοχή. Έχουμε δει ήδη τη δυνατότητα που έχει το λιμάνι του Πειραιά
με την Κόσκο πόσο μπορεί να συνεισφέρει στο εμπόριο. Η Θεσσαλονίκη είναι κάτι το οποίο μπορεί και, αυτό, και αυτή έχει την ιστορία του διαμετακομιστικού κέντρου για τα Βαλκάνια και μπορεί να παίξει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Πρέπει να συνεχίσουν οι διασυνδέσεις ανάμεσα στα διευρωπαϊκά δίκτυα και στις χώρες, στις όμορες, στην ενέργεια και στις υποδομές. Χρειάζονται πάρα πολλά χρήματα. Είναι πάρα πολλά τα έργα τα οποία πρέπει να γίνουν. Ολοκληρώστε, κύριε Γκόφα, σιγά-σιγά θα τα συζητήσουμε. Ναι, είναι πολλά τα θέματα. Χαίρετε από το πάνελ, από το μέγεθος. Ναι. Η Επιτροπή έχει παραγγείλει και υπάρχει μια μελέτη για τις ανάγκες σε υποδομές για τις μεταφορές και την ενέργεια στην περιοχή. Και είναι τεράστιες. Οπότε, αυτή τη στιγμή πρέπει να υπάρχει συνεργασία, και εκεί θα τελειώσω, ανάμεσα στις χώρες, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στον ιδιωτικό τομέα και στις τράπεζες, έτσι ώστε να μπορέσει να χρηματοδοτηθούν όλα αυτά τα έργα μέσα από χρηματοδοτικά εργαλεία όπως το Western Balkans Investment Framework, το χρηματοδοτικό πλαίσιο των Δυτικών Βαλκανίων ή το Connecting Europe Facility, το ενώνοντας στην Ευρώπη. Ευχαριστώ. Αρχική τοποθέτηση, λοιπόν. Ο λόγος στον κύριο Καλιτζάτζη. Κύριε Καλιτζάτζη, πείτε μας κι εσείς. Νίκο, πού να πάμε. Συγγνώμη, κύριε Καλιτζάτζη, με συγχωρείτε. Πού να πάμε. Δεν έχει τοποθετηθεί ο κύριος Καραμαλής. Θέλετε να έχουμε αρχική τοποθέτηση, κύριε Καραμαλή, από εσάς, ή να πάμε όχι, και μετά. Όχι, όχι, κάνουμε. Εσείς θέλετε. Εσείς. Μια μικρή τοποθετήση. Πάμε τότε. Όχι. Πάμε. Ανοίξτε το μικρόφωνο. Ίσως θα σας βοηθήσω να σχολιάσετε την δική μου τοποθέτηση. Λοιπόν, ποια είναι τα έργα για την επόμενη 15ετία. Το έχουμε σκεφτεί ποτέ αυτό. Ποια είναι η στρατηγική της χώρας και ποια έργα χρειαζόμαστε για τα επόμενα 15 χρόνια. Εγώ σήμερα οδήγησα όλη την Εγνατία και ήρθα μέσα σε ένα πολύ σύντομο χρονικό διάστημα από την εκλογική μου περιφέρεια της Σέρρες εδώ στους Δελφούς. Και κατά πάσα πιθανότητα θα μου δοθεί δυνατότητα να επιστρέψω άμα τελειώσουμε νωρίς. Τρέχατε. Δεν έτρεχα πολύ. Ακολουθούσα. Το speed limit είναι αυτό που είναι, αλλά όλοι ξέρουμε που οδηγούμε στις εθνικές οδούς ότι αν πας 150 κάτω από 160 η αστυνομία δεν σε γράφει. Αυτό είναι το. Αυτό ρούλο. Σημαίνει ότι θα αλλάξουν τα όρια. Θα αλλάξουν τα όρια με τη νέα κυβέρνηση. Αλίμονο. Η Γερμανία δεν έχει όριο ταχύτητα σε μερικούς δρόμους. Γερμανία θα γίνουμε. Λοιπόν, ακούστε, το ζήτημα λοιπόν είναι ποια είναι τα έργα που χρειαζόμαστε για τα επόμενα 15 χρόνια. Ο κύριος Γκόφας, κλείνοντας, νομίζω έπιασε το κομμάτι των λεγόμενων συνδυασμένων μεταφορών. Σήμερα αυτό είναι ένα ποσοστό του 3% του GDP μας και δυστυχώς αυτό το παράθυρο ευκαιρίας με την Κόσκο κλείνει. Και γιατί κλείνει? Διότι έχουμε σχεδόν όλες τις κυβερνήσεις, αλλά ειδικά αυτή την κυβέρνηση, η οποία αυτό που κάνει είναι ότι πάει να ακυρώσει τη Τρίτη που έρχεται το ΚΑΣ επενδύσεις 500 εκατομμυρίων ευρώ. Επειδή λοιπόν βρισκόμαστε στο Delphi Economic Forum και πρέπει να μιλάμε για τις ανάπτυξες και τις επενδύσεις, μου κάνει φοβερή εντύπωση ότι δεν έχει ξεσηκωθεί όλος ο κόσμος για αυτό το θέμα. Δεν έχει ξεσηκωθεί δηλαδή για το γεγονός ότι ενώ δεν χρειάζεται η έγκριση του ΚΑΣ, σύμφωνα με τη σύμβαση παραχώρηση που η ίδια κυβέρνηση έχει υπογράψει και σύμφωνα με τον νόμο που η ίδια κυβέρνηση έχει ψηφίσει, συζητάμε τώρα για ένα τέλμα. Τι μπορεί να κάνει λοιπόν μια μεγάλη εταιρεία σαν την Κόσκο? Μπορεί να πάει σε arbitration, γιατί αυτό λέει η σύμβαση παραχώρησης, ή μπορεί να πάει στο ΣΤΕ, πράγμα το οποίο νομίζω ότι θα αποφύγει. Να δούμε όμως και τι είπε και η Κομισιόν, και με αυτό θα κλείσω για να ανοίξει κουβέντα στην έκθεσή της. Στην έκθεσή της είπε ότι τα μεγάλα έργα υποδομών στην Ελλάδα σιγά σιγά βαλτώνουν. Είπε ότι έχουμε πρόβλημα με την Εγνατία Οδό, διότι δεν προχωράει η σύμβαση παραχώρησης. Εδώ είναι πολύ μεγάλο το θέμα πώς πρέπει να γίνει η σύμβαση παραχώρησης, με ποιο τρόπο πρέπει να γίνει. Και βεβαίως μιλάμε για μια υποχρέωση που έχει αναλάβει η χώρα από το δεύτερο μνημόνιο. Σωστά. Επίσης, είχαμε το πρόβλημα με το άκτιο Αμβρακία και με το γεγονός ότι παγώνουν οι συμβάσεις. Και αυτό που νομίζω πρέπει να ανησυχήσει το τεχνικό κόσμο και το πολιτικό κόσμο σήμερα στην Ελλάδα είναι ότι τα τελευταία 4 χρόνια, και μπορεί να με διαψεύσει εδώ ο κύριος Καλιτσάντζης, δεν έχει γίνει ούτε μία συμβασιοποίηση μεγάλου έργου. Έχουμε δει πολλές μελέτες,
πολλές δημοπρατήσεις έργων, αλλά δεν έχουμε δει ούτε μία συμβασιοποίηση. Αυτό σημαίνει ότι ο τεχνικός κόσμος, οι εργοληπτικές εταιρείες δεν έχουν αντικείμενο, πρώτον, και δεύτερον, και πιο σημαντικό, αυτό σημαίνει ότι αυτή τη στιγμή για τα επόμενα χρόνια θα πρέπει να τρέξουμε με πολλούς γοργούς ρυθμούς για να αποφασίσουμε ποια έργα θα πρέπει να προκρίνουμε. Τεράστια ζητήματα με το θεσμικό πλαίσιο, τα οποία πρέπει να δούμε με πολύ μεγάλη προσοχή. Οι υπερβολικές εκπτώσεις δημιουργούν τεράστιο προβλήματα, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια πολύ καλή μελέτη του ΣΤΕΑΤ και της PwC, που λέει ότι όσο μεγαλύτερη είναι η έκπτωση, τόσο το έργο καθυστερεί και ξεφεύγει δύο φορές από το προϋπολογισμό του. Και μία πρόταση, νομίζω, που πρέπει να συζητήσουμε σοβαρά στο τραπέζι, είναι λίγο εξειδικευμένη, είναι το κατά πόσο πρέπει κάποτε να συζητήσουμε σοβαρά να μην ανακαλύπτουμε το τροχό στην Ελλάδα, γιατί να μην κάνουμε, παραδείγματος χάρη, ιδιωτική επίβλεψη σε μερικά έργα, έτσι ώστε να προχωρήσουν μερικά πράγματα πολύ πιο γρήγορα. Αυτά ήθελα να πω, αλλά νομίζω ότι πρέπει να συζητήσουμε στο πάνελ λίγο το θέμα και της Κόσκο. Διότι εδώ είναι ο κύριος Καρακώστας. Ότι αυτή η εξέλιξη που υπάρχει είναι εξαιρετικά αρνητική και μιλάμε για μία επένδυση σε αυτή τη φάση 500 εκατομμύρια ευρώ. Αν θέλουμε να το πετάξουμε στο κάλαθο των αχρήστων, νομίζω ότι αυτό θα ήταν εξαιρετικά δυσμενές για τη χώρα μας. Μάλιστα. Ο κύριος Καρακώστας θα μας πει, αλλά τώρα είναι ο λόγος στον κύριο Καλλιτζάντζη. Κύριε Καλλιτζάντζη, σε εσάς και θα απαντήσει ο κύριος Καρακώστας λίγο πιο αργά. Η αρχική μου εισήγηση ήταν αλλιώς δομημένη, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, ελεύθερη συζήτηση κάνουμε. Το πρώτο είναι. Το πρώτο είναι ότι πράγματι το ότι σήμερα η αίθουσα είναι μισογεμάτη δείχνει ότι το ενδιαφέρον των Ελλήνων πολιτών για τα έργα υποδομής έχει μειωθεί. Δεν είναι τυχαίο. Έχει μειωθεί διότι βεβαίως δεν υπάρχουν πόροι. Δεν υπάρχουν πόροι γιατί ξέρουμε την οικονομική κατάσταση του ελληνικού δημοσίου, του ελληνικού κράτους. Το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, το συνολικό του 2019, είναι 1,8 δις μόλις. Από αυτά το 1,6 είναι ευρωπαϊκά κονδύλια, μόλις 200 εκατομμύρια είναι ελληνικά. Και αν περιμένουμε με αυτά τα λεφτά να κάνουμε καινούργια έργα, στην πραγματικότητα ούτε για τη συντήρηση των υπαρχόντων δεν φτάνουν. Άρα, αυτό που ανέφερε ο κ. Καραμαλής πριν, τα 500 εκατομμύρια επένδυση σε υποδομές, όχι είναι must, όχι είναι επίγον. Έπρεπε χτες να έχει γίνει. Από την άλλη πλευρά, επίσης αυτό που ανεφέρθη, αυτή τη στιγμή, επειδή ποτέ δεν σχεδιάζουμε μέσω μακροπρόθεσμα, αλλά πάντα βραχυπρόθεσμα, τα μεγάλα έργα έχουν τελειώσει. Κάποια έργα που θα μπορούσαν να βγουν ως μεσαία, γίνονται κομματάκι-κομματάκι των 50 εκατομμυρίων, χτυπιώνται 60%, σταματά στη μέση, πτωχεύουν, τρέχουν στα δικαστήρια, δεν τελειώνουν ποτέ. Η ωφέλεια στον Έλληνα πολίτη δεν παρουσιάζεται ή αν παρουσιαστεί θα είναι μετά από 10 χρόνια όταν εντωμεταξύ έχουν κατασπαταληθεί λεφτά που στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Και βέβαια η επιλογή των έργων που προγραμματίζονται δεν βασίζεται σε ορθολογισμό. Ένα κομμάτι βεβαίως είναι να είναι επιλέξιμα για να χρηματοδοτούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά από εκεί και πέρα τα κριτήρια είναι ο πολιτικός αντίκτυπος, οι πελατειακές σχέσεις ή άλλα μικροπολιτικές προτεραιότητες. Ακόμα και τώρα, μετά από τρία μνημόνια. Να μην το σχολιάσω. Προφανώς. Θα έχει ενδιαφέρον, κύριε Καλλιτσάντσι, όμως να σχολιάσετε ενδεχομένως μια εναλλακτική πρόταση. Βεβαίως, για την ανάθεση αυτό έργων. Αυτό είναι η πρόθεσή μου. Όχι για την ανάθεση, για την υλοποίηση. Για την υλοποίηση. Το διατυπώσατε πιο σωστά, όντως. Απλά σας θυμίζω λίγο το χρόνο, θα επανέλθουμε. Δυστυχώς έχει πιστεί. Είπαμε ότι για τις υποδομές δεν υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και θεωρώ τεράστιο λάθος για την ελληνική οικονομία. Έπρεπε να είναι η πρώτη προτεραιότητά μας. Άλλωστε, ο πρόεδρος της Κίνας το είπε, «One belt, one road». Το σύνθημα του 21ου αιώνα της δεύτερης μεγαλύτερης οικονομίας στον κόσμο για την ανάπτυξη είναι οι υποδομές. Λιμάνια, αεροδρόμια, τρένα, αυτοκινητόδρομοι. Εδώ θα ήθελα να πω όμως για ένα εναλλακτικό τρόπο δημιουργίας και υλοποίησης επενδύσεων.
που έχει εφαρμοστεί διεθνώς από τη δεκαετία του 90 μέχρι σήμερα. Τα τελευταία 10 χρόνια έχει εφαρμοστεί επανειλημμένα στην Ιταλία. Είναι γνωστή διεθνώς σαν unsolicited proposals. Στα ελληνικά το μεταφράζουμε πρότυπες προτάσεις για να είναι λίγο πιο κατανοητό. Τι σημαίνει αυτό? Από τη μια μεριά το κράτος κάνει τον προγραμματισμό του για τα αναπτυξιακά έργα τα οποία έχει προγραμματίσει και τα προχωρεί με διαδικασία μελετών, διαγωνισμούς κλπ. Παράλληλα όμως μπορεί να ανοίξει μια διαδικασία όπου ο ιδιώτης έρχεται και προτείνει επενδύσεις. Ετοιμάζει μια πρόταση, την υποβάλλει σε ειδική υπηρεσία που πρέπει να έχει δημιουργηθεί, που είναι η υπηρεσία πρότυπων προτάσεων. Αντίστοιχος μηχανισμός υπάρχει και λειτουργεί στην Ιταλία εδώ και πολλά χρόνια. Και έστω λοιπόν ότι ένας ιδιώτης έχει συλλάβει μια επενδυτική πρόταση που είναι απόλυτα ανταποδοτική, άρα χρηματοδοτήσιμη από ιδιωτικά κεφάλαια ή διεθνείς χρηματαγορές και ετοιμάζει μία προκαταρκτική προμελέτη, την οποία υποβάλλει στην αντίστοιχη ειδική υπηρεσία αξιολόγησης, η οποία περιλαμβάνει μία προμελέτη βιωσιμότητας, που συντάσσεται σε συνεργασία με σοβαρό οικονομικό σύμβουλο, έναν οδικό χάρτη με όλα τα στάδια και ένα σχέδιο χρηματοδότησης που συνοδεύεται και από κάποια καταρχήν εκδήλωση ενδιαφέροντων χρηματοδοτικών οργανισμών. Στη συνέχεια, η υπηρεσία, η κεντρική υπηρεσία της διοίκησης εξετάζει αν αυτή η πρόταση εναρμονίζεται με το γενικό πρόγραμμα, με το γενικό αναπτυξιακό πλάνο της πολιτείας και εφόσον αυτό συμβαίνει και εφόσον καταρχήν κρίνεται η πρόταση επιλέξιμη, ζητά από τον προτείνοντα να προχωρήσει σε λεπτομερή προμελέτη πλέον και αναλυτική πρόταση με ταυτόχρονη δέσμευση, δεσμευτικές προτάσεις χρηματοδότησης και κατάθεση εγκυητικής επιστολής. Στο στάδιο αυτό, το Υπουργείο δρομολογεί μια δημοπρασία, ένα δημόσιο διαγωνισμό, στο οποίο βεβαίως ο προτείνων έχει κάποια ειδική μεταχείριση που αλλάζει από χώρα σε χώρα και εφαρμόζει τις αντίστοιχες νομοθεσίες είτε των ΣΔΙΤ, των συγχρηματοδοτούμενων έργων μεσαίας κλίμακας, είτε των έργων παραχώρησης. Με αυτόν τον τρόπο υλοποιούνται χρήσιμα έργα υποδομών με ιδιωτική χρηματοδότηση, χωρίς δέσμευση δημόσιων πόρων. Τα έργα προφανώς επιλέγονται με αναπτυξιακά κριτήρια, διότι είναι αμέσως ανταποδοτικά, διότι αλλιώς δεν είναι χρηματοδοτήσιμα. Ταυτόχρονα όμως εξοικονομείται και τεράστιος χρόνος. Ένα έργο στην Ελλάδα, από τη στιγμή που συλλαμβάνεται από τη διοίκηση, μέχρι να φτάσει στην έναρξη της υλοποίησης, περνάνε γύρω στους 80 μήνες. Και ολοκληρώστε, σας παρακαλώ. Ναι, ναι, ολοκληρώνω. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, αυτός ο χρόνος μπορεί να περιοριστεί στους 12 με 18 μήνες, με βάση τουλάχιστον την εμπειρία της Ιταλίας. Άρα, αν θέλουμε πραγματικές προοπτικές ανάπτυξης, δοθέντως ότι αντιμετωπίζουμε σοβαρή στενότητα πόρων, πρέπει να σκεφτούμε out of the box, πρέπει να σκεφτούμε λύσεις οι οποίες έχουν δοκιμαστεί. Υπάρχουν αναλυτικές μελέτες και έρευνες σχετικά της Παγκόσμιας Τράπεζας αλλά και μεγάλων χρηματοδοτικών οργανισμών διεθνών. Θεωρώ ότι είναι μια πρόταση η οποία πρέπει να μπει στην ελληνική πραγματικότητα. Ωραία. Θα έχει ενδιαφέρον να μας πείτε μετά και για τον κατακαιρματισμό έργων. Έχει ερωτήσει αυτό. Ναι, ωραία. Λοιπόν, Νίκο, τι προτείνεις από τη στιγμή που κάναμε ελεύθερη την κουβέντα και ανατρέψαμε εντελώς το πρόγραμμα? Α, πολύ ωραία. Mr. Zinell, he is the CEO of Fraport Greece. I would like you to proceed with your initial statement. Just keep in mind that, you know, the time factor, which is really important. Yes. Thank you, Aguilera, for the introduction. I just brought two slides to give you an impression of what Fraport Greece is. I don't want to speak too much about it. We operate 14 regional airports across the country.
And other than the concession in Athens or the new one in Iraklion, there is no state participation in our company. So we are 100% private company. And I have heard a lot of concern about contracting, about building, about investing in infrastructure. I feel that this is a very positive story. It's a success story because we actually do not use public sector funds. We actually bring funds to the public sector. We have paid 1.2 billion euros as an upfront payment for the right to operate this airport for 40 years. And we continue to contribute to the public sector as we move along in the concession. Airport infrastructure is critical. It's critical for connectivity, one of the themes of this panel. And it's also critical in making sure that one of the strongest sectors in the Greek economy works well, which is tourism. And this is actually our mission. Our mission is to build for growth. We're not only planning for growth, we're actually building for growth. We are investing more than 400 million euros in the first 4 years in airport infrastructure. That means the part that you see as a passenger, but also everything else that's back of the house, whether it's security systems, IT systems, whether it's the runway or the apron, and also navigational facilities. So it's a very comprehensive project that we actually deliver across 14 different locations in Greece, which is quite a challenge also from a contracting perspective to manage this. I said we invest more than 400 million. We are about halfway with our investment program. Out of the 14 airports, three are completed. Actio, Kavala, and Chania have been delivered in January. And we will deliver six more airports this year. We are, in the meantime, very proud of the change we brought to these airports. I think that those of you who have traveled to airports before and now see the new ones will not recognize them. I'm not talking about Santorini. Santorini will take one more year until it gets better. But I think we're on track, and this is an important message. We are delivering on our promise to change infrastructure for good, not only for the citizens and for the communities we serve, but in general, I think it's a positive impulse, and it shows that the private sector can actually deliver and bring a change in infrastructure. One of the topics of this panel is as well connectivity, and I would like to show this slide because it exemplifies what connectivity means. Airports are actually the essence of connectivity. They connect places, they connect people, they connect communities with the rest of the world, which is absolutely crucial for tourism and a country that's depending on tourism so much. We are connecting nowadays 274 destinations across 44 countries. That's an enormous number. And we're actually working to improve this even more. If you look at the airline industry, which is to a large extent driving what we do, point-to-point connections are a trend that is undeniable. The termination of the A380 program is a telling story that the concept of large hubs being connected with feeder airports is changing. And we see this as well at the regional airports. More and more airlines, more and more customers want to fly direct. And this is what we're working on. We try to bring more connections, more choice, more options to passengers, to customers, this as a foundation to build growth. I've shown earlier the growth has been tremendous over the last 10 years, from 17 million to almost 30 million last year, just at our airports, and that growth will continue as infrastructure in our destinations will grow. Infrastructure in the terms of pure infrastructure, but also hotel infrastructure, facilities to host even more passengers. So I think this is a very good example of how a good calibration of public and private interests and a good concession agreement can really drive growth and investment into infrastructure. Thank you. Thank you very much. It was really interesting. You did refer to some major airport hubs, and as we know, the biggest one in Greece is, of course, the airport of Athens. So without further ado, I would like to give the floor to Mr. Dimitris Dimitriou, who is the chair of the board of directors of the Athens airport. Kyrie Dimitriou. Thank you very much.
I appreciate for the invitation from the organizers in order to present today, to discuss today about connectivity. I have prepared a few slides. However, I know from the organizers that they prefer to use both languages, so I have the slides in English and I use to speak in Greek because I see that the majority here prefer to speak in Greek. So, θέλω να λειτουργήσω συμπληρωματικά σε αυτά που υπόθηκαν και όχι να επαναλάβω θέματα τα οποία έχουν ήδη αναπτυχθεί. Θα έλεγα λοιπόν ότι πολύ σωστά αναφέρθηκε ότι όταν μιλάμε για connectivity έχει πολλές φορές διαφορετική μονάδα μέτρησης. Δηλαδή αντιλαμβάνομαι την έννοια του connectivity με την έννοια της χωρητικότητας μιας υποδομής, άρα είναι ένα κρίσιμο μέγεθος. Αντιλαμβάνομαι την έννοια της συνδεσιμότητας στη λογική του πόσο αποδοτική είναι η υπηρεσία της μεταφοράς η οποία συντελείται, δηλαδή τα θέματα των νέων τεχνολογιών, τα θέματα της ποιότητας, του efficiency, της παραγωγικότητας, είναι κρίσιμο όταν μιλάμε για αυτά. Πολλές φορές λέμε ότι δεν μας λείπουν, είμαστε μία αποδοτική, ψηλά κοστοβόρια, αν θέλετε, στην παροχή υπηρεσιών και αυτό είναι κάτι που αντιμετωπίζεται από την αγορά. Ειδικά αν βλέπεις τον χάρτη, όπως το βλέπουμε στον χώρο των αερομεταφορών, στην υδρόγειο σφαίρα, δηλαδή μιλάς για διεθνή επιβατική κίνηση, άρα μιλάμε για διεθνές εμπόριο και η ανταγωνιστικότητα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Τέλος, και εδώ είναι ίσως να έχει το ενδιαφέρον που θα ήθελα να δείξει αυτή η διαφάνεια, είναι ότι η έννοια τώρα των, να δώσω ένα παράδειγμα, το αεροδρόμιο της Αθήνας ξεκίνησε την κατασκευή του 1996. Θεωρείται ένα από τα νεότερα project αεροδρόμια, καινούργια αεροδρόμια στην Ευρώπη. Δηλαδή δεν κάνεις εύκολα αεροδρόμια. Δεν περιμένεις να φτιάξεις νέες υποδομές. Αυτό που περιμένεις είναι να βελτιώσεις, να γίνουν οι κατάλληλες επενδύσεις και στις υποδομές. Και αυτές οι κατάλληλες επενδύσεις περιλαμβάνουν προφανώς, να το πούμε έτσι, υποδομές οι οποίες σχετίζονται με την εξυπηρέτηση περισσότερων αεροσκαφών και περισσότερων επιβατών, αλλά και νέων υπηρεσιών. Τα σύγχρονα αεροδρόμια, πολλοί τα λένε και μολ, παρέχουν υπηρεσίες εμπορίου. Τα σύγχρονα αεροδρόμια εξυπηρετούν πολυπολιτισμικές κοινωνίες. Το αεροδρόμιο της Αθήνας είναι ένας χώρος που επιτρέπεται σήμερα, έχει χώρους για λατρεία όλων των θρησκειών. Θέλεις να έχεις τέτοιες υποδομές. Το αεροδρόμιο της Αθήνας πρέπει να βρεις πληροφορίες για το πώς θα βρεις τις διάφορες υπηρεσίες από φαρμακείο, νοσοκομείο, μουσείο μέσα στην πόλη. Άρα εξυπηρετεί, αποτελεί και ένα σημείο συγκέντρωσης πληροφοριών. Το αεροδρόμιο της Αθήνας συνδυάζει την εικόνα του τουρίστα που έχει από την Ακρόπολη, βλέπει την Ακρόπολη και το τελευταίο σημείο της αναχώρησής του που είναι το αεροδρόμιο σου, που είναι ο χώρος, ας πούμε, υποδομής και χαρακτηρίζει τη χώρα. Αυτό το διαγράμμα, εντάξει, αντιλαμβάνομαι ότι δεν θέλω να μπω στις τεχνικές λεπτομέρειες, τις οποίες συνήθως συζητάμε έτσι, με μεγάλη ανάλυση σε διάφορα έτσι, λίγο πιο επιστημονικά συνέδρια, αλλά αυτό που δηλώνει αυτό το διάγραμμα είναι ότι μια από τις μεταβλητές που επηρεάζουν πάρα πολύ σημαντικά την επιχειρηματικότητα η οποία αναπτύσσεται λόγω της συνδεσιμότητας, λόγω του connectivity, είναι ότι επηρεάζεται πάρα πολύ από εξωτερικές παραμέτρους. Πάρα πολύ. Ο Πισαρίδης στην Κύπρο, ο νομπελίστας οικονομολόγος, όταν έλεγε πώς σώθηκε η Κύπρος, έλεγε σε κάποιο φόρουμ, σε κάποιο διεθνές φόρουμ, έλεγε ότι ένα από τα σημαντικά στοιχεία ήταν η τύχη. Ποια ήταν η τύχη? Ότι έγιναν προβλήματα στη Συρία και στην Τουρκία δίπλα και με αποτέλεσμα να γίνει εισρωή κεφαλαίων και εισρωή τουριστών. Έτσι και η Ελλάδα, καμιά φορά πρέπει να κερδίζει, πρέπει να βλέπει σε σύντομο χρονικό ορίζοντα, σε άμεσο χρονικό ορίζοντα, αλλά λίγο και πιο μακροπρόθεσμα, τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει σε μια παγκοσμιοποιημένη αγορά, σε συνδυασμό με τον ανταγωνισμό που υπέχει δίπλα της, όπως είναι η Τουρκία, στη Μεσόγειο, γιατί είναι ένας τουριστικός προορισμός πάνω απ' όλα και οι υποδομές εξυπηρετούν ισχυρή τουριστική ζήτηση, που σημαίνει ότι έχουν υψηλή εποχικότητα. Και εποχικότητα σημαίνει ότι έχει πολλή κίνηση και πολλή ζήτηση το καλοκαίρι και λιγότερο το χειμώνα. Και η διαστασιολόγηση των υποδομών σου πρέπει να γίνει με αυτά τα χαρακτηριστικά. Και αυτό είναι ένα κρίσιμο ζήτημα. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να δούμε και θέλω να το προχωρήσω. Αυτό ίσως είναι ένα ενδιαφέρον διάγραμμα που ήθελα να δείξω. Ότι η Ελλάδα τα τελευταία 5 χρόνια, τα τελευταία 7 χρόνια, αν θέλετε, τα τελευταία 10 χρόνια, τη χρόνια του περίοδου τη κρίση, κρίση είναι ένα σημειακό γεγονό. Η παρατεταμένη ύφεση καμιά φορά δεν είναι σωστό ορισμό κρίση. Έχει περάσει από τα 4 στάδια. Δηλαδή να έχει να αντιμετωπίσει περιόδους η οποία είχε ύφεση, οικονομική ύφεση, αλλά αύξηση της κίνησης, 2013-2014 ο δρόμος της Αθήνας,
περίοδο η οποία είχε αύξηση της παραγωγής, αύξηση της οικονομίας σου, του GDP σου, του ΑΕΠ σου και συγχρόνως να έχει και αύξηση της κίνησης και περίοδο η οποία έγινε ακριβώς το αντίθετο. Και όλα αυτά τα πέρασε μέσα στα τελευταία 10-15 χρόνια. Και σε κάθε ένα στάδιο βλέπετε ότι από τις αναλύσεις που έχουν γίνει σε διάφορα αεροδρόμια σε όλο τον κόσμο, έτσι δεν είναι αυτό το δείγμα, είναι, αλλά και στην Ελλάδα, βλέπετε ότι υπάρχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά. Θέλω να δώσω με έμφαση ότι σήμερα είμαστε στο πρώτο τετραρτημόριο του διαγράμματος, όπου είναι ιδανικός χρόνος για επενδύσεις. Είναι ο ιδανικός χρόνος που πρέπει να κάνεις υλοποίηση επενδύσεων και σε αυτή τη λογική πρέπει να. Γιατί οι ισολογισμοί και τα αποτελέσματα χρήσης των αεροπορικών εταιριών είναι θετικά, με υψηλό profit margin, με υψηλό κερδοφορία, των αεροπορικών υπηρεσιών τα ίδιο, των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται μέσα σε αυτά, μέσα σε αυτές τις υποδομές, και όπως είναι οι εταιρείες, ας πούμε, παροχής υπηρεσιών, food and beverage και ολοκληρώστε σιγά σιγά. Και ο χώρος του τουρισμού βρίσκεται, και ο τομέας του τουρισμού που είναι σε ιδιόμενος κλάδος, βρίσκεται σε θετικό πρόσημο. Και κλείνω με αυτό το διάγραμμα. Αυτό δεν είναι δικό μας. Είναι αυτό που δίνει η Ευρωπαϊκή Στατιστική Υπηρεσία, όπου βλέπετε ότι τα τελευταία χρόνια η ποιότητα των επιδομών ή, αν θέλετε, η προστιθέμενη αξία στις ελληνικές υποδομές έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Το αντιλαμβανόμαστε. 5 καινούργιοι αυτοκινητόδρομοι, μεγάλο επενδυτικό πρόγραμμα στο σιδηρόδρομο, στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Θα πω για τις επενδύσεις, φαντάζομαι, σε ερώτησεις σας λιγότερα. Αλλά κάποιοι από το πάνελ νομίζω ότι κατασκευάζουν για κάποιο έργο εκεί. Άρα λοιπόν έχουμε δει ότι γίνεται πάρα πολύ δουλειά. Γιατί είναι ο ιδανικός χρόνος. Και ο μέτοχός μου που κάθεται αριστερά μου. Δεξιά σας πρέπει να κάθεται. Ναι. Αριστερά κατά εμένα, δεξιά. Ναι, ναι, κατά δεξιά. Ναι. Κατά δεξιά κατά εσάς λοιπόν και αριστερά κατά εμένα. Αυτό πιστεύει πάρα πολύ ότι είναι ο κατάλληλος χρόνος να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα και νομίζω σε αυτή τη λογική έχει πάρει και τις αποφάσεις στο τελευταίο διάστημα και ενισχύει το ρόλο των επενδύσεων σε αυτή τη χρονική περίοδο. Ευχαριστώ πολύ. Θα μας τα πει ο μέτοχος και να φύγουμε από το αεροδρόμιο Αχιλλέα και να πάμε στα λιμάνια. Έτσι, είναι ένα πεδίο δικό μου. Τον κύριο Θεοφάνη τον ξέρω πάρα πολλά χρόνια, από το 1900, θα πω. Από το λιμάνι του Πειραιά. Ο κύριος Καρακώστας από το λιμάνι του Πειραιά είναι δίπλα. Κύριε Θεοφάνη, ο λόγος εσάς, γιατί σας είχα ακούσει πριν από ένα χρόνο, αν δεν κάνω λάθος, και είχαμε μείνει ότι είστε έτοιμοι να πατήσετε το κουμπί εκεί στη Θεσσαλονίκη για μια επένδυση 180 εκατομμυρίων. Πέρασε ένας χρόνος και αυτό το κουμπί δεν έχει πατηθεί ακόμα. Γιατί? Είναι αλήθεια. Είναι λόγια δικά σας, έτσι. Βεβαίως, και δεν τα αρνιέμαι. Και όπως ξέρετε, προτιμώ να κάνω παρά να λέω. Πριν πω σε αυτό, θέλω να κάνω μια γενικότερη παρατήρηση που μου δίνει η δυνατότητα της σύγκρισης, μια και έχω περάσει από αυτό το λιμάνι στην ίδια θέση πριν από 20 χρόνια. Οι υποδομές, οι μεταφορικές υποδομές και στη Βόρεια Ελλάδα και κυρίως όμως στις άλλες χώρες της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και της Βαλκανικής, είναι σημαντικά διαφορετικά σήμερα σε σχέση με πριν από 20 χρόνια. Και αυτό πρέπει να το αναγνωρίσουμε. Δεν σημαίνει ότι είναι επαρκής. Και η επάρκεια είναι ένα θέμα και θεωρητικό σε μεγάλο βαθμό, αλλά και ουσιαστικό. Άρα είναι σαφώς καλύτερες. Και είναι σαφώς καλύτερες στις γειτονικές χώρες σε σχέση με το ότι είναι στην ίδια τη Βόρεια Ελλάδα. Δυστυχώς. Δεύτερο ζήτημα. Θα προσεγγίσω το θέμα των υποδομών και της διασυνδεσιμότητας από την πλευρά του operator, γιατί αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία. Και έχετε δίκιο, έχουμε υποχρεωτικές επενδύσεις με υποχρέωση χρόνου υλοποίησης 7 χρόνια για 180 εκατομμύρια. Που το βασικό από αυτά τα έργα είναι ένα έργο καθοριστικής σημασίας για το λιμάνι της Θεσσαλονίκης, είναι η επέκταση του σταθμού των πνευματοκιβωτίων, του container terminal. Είναι ένα έργο που δεν είναι υποχρεωτικό μόνο, είναι υποχρεωτικό για το ίδιο το business development το δικό μας. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πραγματικά η πρόθεσή μας ήταν να ξεκινήσουμε το συντομότερο δυνατόν. Απεδείχθη ότι υπάρχουν μια σειρά δυσκολίες στο ελληνικό δημόσιο να μπορέσει να προωθήσει γρήγορα τις αδειοδοτήσεις. Και αυτό βεβαίως δημιουργεί μια σειρά ζητήματα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, δεν είναι το ζήτημα να μπει κανείς σε λεπτομέρειες, αλλά το πρώτο μήνυμα είναι ότι πραγματικά το ελληνικό δημόσιο σε αυτή τη μετεωρική προσπάθεια να περάσουν μεταφορικές υποδομές στον ιδιωτικό τομέα, σε μεγάλο βαθμό οφείλει, θα το βάλω θετικά, όχι αρνητικά, να αναπροσαρμόσει τις δομές και κυρίως τα κέντρα λήψης των αποφάσεων. Αυτό είναι καθοριστικό. Δεν υπάρχει η προσέγγιση του one-stop shop. Και χωρίς να υπάρχει αυτό, δεν μπορεί να πας γρήγορα, έστω και αν θέλεις. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο.
τι σημαίνει σημαντικές επενδύσεις. Γιατί η περίπτωση της Θεσσαλονίκης, και δεν το βάζω αντιπαραθετικά με τον Πειραιά, είναι περίπτωση σημαντικής επένδυσης. Είναι 232 εκατομμύρια που πληρώθηκαν από τους εντολείς μου τους επενδυτές, τους shareholders μου, και άλλα 180 εκατομμύρια που είναι υποχρεωτικές επενδύσεις. Και δεν είναι μόνο αυτά. Η μετεωρική ανάπτυξη του συμβατικού φορτίου που βιώνουμε αυτή τη στιγμή, σας λέω, ίσως είναι μια είδηση. Πριν από λίγο πήρα τα στοιχεία του πρώτου διμήνου. Έχουμε μια αύξηση στο συμβατικό φορτίο 117%. Πάρα πολύ σημαντικό νούμερο. Μας αναγκάζει να κάνουμε κάποια στιγμή γρήγορα επενδύσεις και εκεί. Και εκεί μπορεί τα χρήματα να μην είναι στις υποχρεωτικές επενδύσεις. Είναι ουσιαστικά όμως σε σχέση με τις αδειοδοτήσεις που πρέπει να δοθούν και πόσο γρήγορα πρέπει να δοθούν. Να πάω με έναν συστηματικό τρόπο να πω ότι οι επενδύσεις που σχετίζονται με ένα λιμάνι είναι τριών τύπων. Είναι αυτές που είναι μέσα στο λιμάνι, είναι αυτές που είναι beyond the port, δηλαδή οι υποδομές οι μεταφορικές που θα στείλουν το φορτίο είτε οδικές είτε σιδηροδρομικές στον τελικό παραλήπτη και θα βοηθήσουν να πετύχει αυτό που στη γλώσσα μας, στην jargon μας, λέμε extended gates, δηλαδή αντί να έχεις την πόρτα σου στο λιμάνι, να έχεις την πόρτα σου στο πραγματικό σημείο της κατανάλωσης, είτε αυτό είναι η Σόφια, είτε είναι τα Σκόπια, είτε το Βελιγράδι, είτε είναι κάποιοι ενδιάμεσοι προορισμοί. Και υπάρχουν και οι συνδέσεις, οι οδικές σιδηροδρομικές μεταξύ της υποδομής του λιμανιού και της εξωτερικής. Εκεί υπάρχουν σημαντικές καθυστερήσεις σε σχέση με τη Θεσσαλονίκη. Και εύχομαι όταν καταφέρουμε, που εμείς υπολογίζουμε το αργότερο μέχρι το τέλος του 2022, να έχουμε ολοκληρώσει τις υποχρεωτικές μας επενδύσεις, την επέκταση δηλαδή του σταθμού των εμπορευματοκιβωτίων, να μπορεί και η ελληνική πολιτεία να μας δώσει τις υποδομές της οδικής και της σιδηροδρομικής σύνδεσης. Διαφορετικά, κλείνω αμέσως. Διαφορετικά, δεν θα υπάρχει η ανάλογη απόδοση της υποχρέωσης που εμείς έχουμε σαν επενδυτές αναλάβει. Δεν θέλω να πω περισσότερο και δεν θέλω να ταλαιπωρήσω. Νομίζω ότι το πλαίσιο που καταρχήν θα ήθελα να θέσω έχει τεθεί. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κύριε Καρακώστα, τώρα το προφανές ερώτημα είναι τι θα κάνετε μετά τις εξελίξεις που είχαμε με τα επιχειρηματικά σας, τα επενδυτικά σας σχέδια. Αν θέλετε, μπορείτε να μας απαντήσετε. Καταρχήν, να ευχαριστήσω πολύ για την πρόσκληση. Να πω ότι δεν έχει πάρθει η τελική απόφαση τι θα κάνουμε, γιατί αξιολογούμε αυτή τη στιγμή μαζί με την νομική μας υπηρεσία και την οικονομική μας υπηρεσία το τι έχει παραχθεί από την ΕΣΑΛ. Θα καταθέσουμε τα επιχειρήματά μας ξανά μέχρι τις 10 Μαρτίου. Ώστε... Σε αυτό. Ωραία. Ευχαριστώ. Θα καταθέσουμε τα επιχειρήματά μας ξανά μέχρι τις 10 Μαρτίου στην ΕΣΑΛ, προσδοκώντας να γίνει επανεξέταση της απόφασής τους και τελικά να έχουμε θετική απόφαση ώστε να υλοποιηθούν αυτές οι επενδύσεις. Να πούμε ότι εμείς στο πρώτο κομμάτι, η πρώτη εταιρεία που έχουμε στην Ελλάδα, η Piraeus Container Terminal ή σταθμός εμπορευματοκιβωτίων Πειραιά, ξεκινήσαμε το 9 τις επενδύσεις μας, ολοκληρώσαμε μέχρι τώρα 570 εκατομμύρια και φτάσαμε τον Πειραιά πλέον στην 36η θέση. Φέτος ο Πειραιάς έκλεισε με 4.900.000 TEU, όντως δεύτερο στη Μεσόγειο πίσω από τη Βαλένσια, και έκτος στην Ευρώπη, προσδοκώντας του χρόνου να είμαστε πρώτοι, τουλάχιστον στη Μεσόγειο. Στον όλπο, τι επένδυση προγραμματίσαμε, δεν την βγάλαμε τυχαία. Ζητήσαμε από τη McKinsey να κάνει το επιχειρηματικό μας πλάνο, ώστε να έχει μια βαριά σφραγίδα για την ποιότητά του. Ό,τι έχουμε ζητήσει, ας πούμε, τα πάρκινγκ που κόπηκαν, είναι συνδεδεμένα με συγκεκριμένες τάσεις στην αγορά, ότι θα αρχίσουν να έρχονται στην Ευρώπη κινέζικα αυτοκίνητα και διανομή των high and heavy equipment μέσω του Πειραιά. Το ίδιο και στα ξενοδοχεία, τα οποία είναι δεμένα με την κρουαζιέρα. Φέτος είναι η πρώτη χρονιά μετά από 2 χρόνια που έχουμε ανωδική τάση στην κρουαζιέρα. Και έχουμε θετικές εξελίξεις, πιστεύουμε, και για το 2020, σύμφωνα με αυτά που λαμβάνουμε τα προγράμματα. Και γι' αυτό και κάναμε τον προγραμματισμό για να γίνουν αυτά τα ξενοδοχεία μέσα στο λιμάνι. Και ο σταθμός επιβατών με το ΜΟΛ, ο οποίος θα βοηθήσει να μπορούμε οι υψηλής εισοδηματικής τάξης τουρίστες να αφήνουν τα λεφτά τους στη χώρα μας. Επίσης, είναι όλες αυτές οι επενδύσεις εντάσεις εργασίας. Μέχρι τώρα έχουμε δημιουργήσει στο Container Terminal το πρώτη επένδυση 2.970 για την ακρίβεια θέσεις εργασίας απευθείας, επί 3 στον περίγυρο του Πειραιά. Και προσδοκούμε με τις νέες επενδύσεις στον ΟΛΠ αυτό να διπλασιαστεί το νούμερο.
Μάλιστα. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ήσασταν σύντομος και περιεκτικός. Επειδή έχουμε κάνει μια αλλαγή στο πρόγραμμα, να κάνει την αρχική του τοποθέτηση ο κύριος Λαμπίρης, από ο οποίος είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος από το ΤΑΙΠΕΔ, να ακούσουμε και μια κουβέντα από τον κύριο Ιατρίδη. Πολύ σύντομα μετά να συνεχίσουμε λίγο την κουβέντα με τους κύριους Καραμανλή, Πάνκιν και τον κύριο Γκόφα, για να τους αποδεσμεύσουμε και να καταφέρουμε να κάτσουμε κι εμείς. Και μετά να συνεχίσουμε, θα έχουμε λίγο χρόνο να κάνουμε λίγο κουβέντα ακόμα με τους υπόλοιπους κύριους. Κύριε Λαμπίρη. Μικρόφωνο. Καλησπέρα και από μένα και ευχαριστώ όλους που είστε εδώ. Νομίζω θα συμφωνήσετε όλοι μαζί μου ότι είμαστε μέρος μιας οικονομίας παγκόσμιας. Άρα αυτά τα πράγματα, όλες οι επενδύσεις που ζητάμε, δεν μπορούμε να τις κάνουμε μόνοι μας. Η καρδιά και η βάση για να κτίσουμε, να πετύχουμε, είναι εξωστρέφεια και συνεργασίες. Μόνο έτσι θα μπορούμε να φέρουμε επενδύσεις, τεχνολογία και τεχνογνωσία. Με στεναχωρεί λοιπόν πάρα πολύ, όπου βλέπω 180, 580, 330 και 2,9 δις να δυσκολεύονται μερικές φορές να βάλουν τα λεφτά στη χώρα μου. Και αυτό με στεναχωρεί. Και σαν τα ΙΠΕΔ, να ξέρετε, θα κάνουμε ό,τι μπορούμε να σας βοηθήσουμε. Νομίζω το έχετε δει. Είναι όμως πολύ σημαντικό, διότι το επίπεδο των υποδομών μιας χώρας είναι ένα εργαλείο οικονομικό. Αυτό νομίζω το ξέρετε. Βοηθάει την επιχειρηματικότητα. Συνδέεται προφανώς με την ανάπτυξη. Αλλά ίσως πιο σημαντικό απ' όλα είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας. Κάνει τη ζωή των πολιτών μας πιο καλή. Μας φτιάχνει τη διάθεση. Και επίσης, πολύ σημαντικό, φτιάχνει το διεθνές προφίλ. Φαντάζομαι ότι η μέρα στα αεροδρόμια του κύριου Ζινέλ θα είναι τελείως διαφορετική από ό,τι ήταν πριν από 2-3 χρόνια. Στο ΤΑΙΠΕΔ όλα αυτά τα λάβαμε υπόψη. Και στον δικό μας σχεδιασμό προσπαθήσαμε στο θρατοφυλάκιο που έχουμε του real estate, των δρόμων, των λιμανιών, των αεροδρομίων, να τα συνδέσουμε. Και θα σας δώσω μερικά παραδείγματα. Σκεφτείτε την Εγνατία Οδό. Στα δύο άκρα είναι το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης, είναι και το λιμάνι της Ιγουμενίτσας. Δεν θα είχε νόημα να τα προτεραιοποιήσουμε αυτά. Μαζί με αυτά έχουμε και το λιμάνι του Βόλου, το οποίο και αυτό θα το ξεκινήσουμε. Ένα άλλο σημείο το οποίο καθίσαμε και σκεφτήκαμε και το δουλεύουμε και με το Υπουργείο Τουρισμού είναι οι μαρίνες μας. Έχουμε γύρω στις 30 μαρίνες και αυτές προσπαθούμε να δούμε πώς θα τις βάλουμε να φέρουν παραπάνω για τις υποδομές, πώς θα συνεργαστούμε μαζί. Οπότε καθίσαμε με το Υπουργείο Τουρισμού και κάτσαμε να δούμε ποια είναι τα hubs, ποια μπορούν να είναι satellite hubs και γενικώς το yachting, από πού είναι τα key trends και πώς μπορούμε να τα προτεραιοποιήσουμε. Μαζί με τις τοπικές κοινωνίες, αυτά οι μαρίνες οι οποίες είναι πιο εύκολες και πιο έτοιμες, αυτές λοιπόν είναι που θα προχωρήσουμε. Νομίζω όλα αυτά μαζί συνθέτουν ένα αισιόδοξο μήνυμα για τη χώρα. Δεν τα κάνουμε όλα καλά, αλλά νομίζω μπορούμε να τα κάνουμε καλύτερα. Θα σταματήσω εδώ, λόγω χρόνου. Λοιπόν, έχει δώσει ήδη το μικρόφωνο στον κύριο Δημήτρη Ιατρίδη. Χαίρετε, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σήμερα σε αυτό ενώπιον αυτού εκλεκτού ακροατηρίου. Θα μιλήσω και με τις δύο μου ιδιότητες, την τωρινή, δικηγόρος και την προηγούμενη, γραμματέας κοινοτικών πόρων και υποδομών του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων μεταξύ 2013 και 2015. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Λαμπίρη. Υπάρχουν εξαιρετικές ευκαιρίες για τη χώρα μας και πρέπει να είμαστε και η κυβέρνηση και ο ιδιωτικός τομέας να είναι εδώ για να μπορέσουμε να τις αξιοποιήσουμε. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Ανέφερε ο κύριος Καλισάντης για πελατειακές σχέσεις, τον τρόπο με τον οποίο τα επενδυτικά projects ορισμένες φορές επιλέγονται. Προφανώς είναι λάθος. Μιλάμε για projects με οικονομική βιωσιμότητα, με περιβαλλοντική βιωσιμότητα, με κοινωνικό βέβαια πρόσημο και προστιθέμενη αξία, αλλά οπωσδήποτε και με γεωπολιτικό αποτύπωμα. Και θα ήθελα να πω νωρίς ότι θεωρώ ότι φυσικά με τους βόρειους γείτονές μας έχουμε εξαιρετικές σχέσεις, πολύ καλές σχέσεις. Μπορούμε και με τον γείτονα εξ Ανατολών. Θεωρώ ότι αν ξεφύγει από το καθεστώς το so-called liberal democracy, πιστεύω ότι πραγματικά και σε συνεργασία με την Τουρκία, που φυσικά είναι ανταγωνιστής όπως αναφέρθηκε, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλές ευκαιρίες από μία rapprochement, από μία προσέγγιση τα επόμενα χρόνια. Ας ελπίσουμε ότι αυτό μπορεί να συμβεί. Προφανώς υπάρχουν τεράστια προβλήματα που αναφέρθηκαν σε επίπεδο χρηματοδότησης. Το πετσοκομμένο πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων που χρησιμοποιείται ορισμένες φορές. Για ποιο λόγο? Για να έχουμε τα υπερπλεονάσματα. Εάν είχαμε όμως το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων, θα είχαμε πολλαπλασιαστικά αποτελέσματα στην οικονομία. Θεωρούνται οι υποδομές ότι προσθέτουν ότι έχουν multiplier οικονομικό πολλαπλασιαστή 1,8. Τι σημαίνει αυτό?
Κατανάλωση. Τι σημαίνει αυτό? Νέες ιδιωτικές επενδύσεις. Συνεπώς, πρέπει να στηρίξουμε τις υποδομές όταν είμαστε στην κυβέρνηση και όταν είμαστε στον ιδιωτικό τομέα. Πρέπει το κράτος να λειτουργεί ως facilitator στις προσπάθειές μας. Αυτό είναι δεδομένο. Πόσο σημαντικό είναι για τη χώρα? 880.000 θέσεις εργασίας, οι οποίες είτε άμεσα είτε έμεσα βασίζονται πάνω στις υποδομές. Συνεπώς, πρέπει να λειτουργήσουμε υποστηρικτικά. Facilitator είναι η λέξη, να το ξαναπώ. Το κράτος, αυτή είναι η υποχρέωσή του. Λοιπόν, 2-3 λόγια, πολύ γρήγορα. Στη θητεία μου αντιμετώπισα όλα τα πιθανά προβλήματα, να έχετε υπόψη σας. Με κάποιους από εσάς, με τον κύριο Γκόφα, συνεργάστηκα μάλιστα. Είχαμε 78 μεγάλα έργα σε όλη την Ελλάδα, προϋπολογισμού 630 εκατομμυρίων ευρώ. Είδαμε τα πάντα και στις δημοπρατήσεις. Προσπαθήσαμε να στηρίξουμε τις εταιρείες. Υπήρξαν προσπάθειες υποκατάστασης αναδόχων τότε. Θυμάστε την εποχή εκείνη. Υπήρχαν προβλήματα σε πολλές κατασκευαστικές εταιρείες και βοηθήσαμε κάποιες από τις εταιρείες, μάλιστα, να μπουν στα project τα μεγάλα. Είχαμε και στην Πελοπόννησο και στην Βόρεια Ελλάδα. Λοιπόν, τα πράγματα πήγαν καλά. Αυξήσαμε 700% τις απορροφήσεις τότε. Προσπαθήσαμε όσο μπορούμε να ξεμπλοκάρουμε τη γραφειοκρατία, όσο αυτό είναι δυνατό. Βέβαια, προσέξτε το θέμα γραφειοκρατία. Υπάρχει και ένα θέμα που λέγεται overregulation, υπερρύθμιση σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Βεβαίως πρέπει να υπάρχουν κανόνες, αλλά όχι υπερβολικοί κανόνες. Είναι πολύ κρίσιμο αυτό. Και αυτό το αντιμετωπίζει η Ευρώπη και στον ανταγωνισμό στο παγκόσμιο εναντί των ΗΠΑ και εναντί των ασιατικών χωρών, των μεγάλων ασιατικών χωρών. Το φορολογικό σύστημα το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, το ξέρετε πολύ καλύτερα από εμένα. Είναι θέμα το οποίο αντιμετωπίζουμε καθημερινά όλοι μας. Έτσι, λοιπόν, οπωσδήποτε χαμηλότεροι φορολογικοί συντελεστές για τις εταιρείες, σταθερό φορολογικό, αλλά εν πάση περιπτώσει, αν είναι υψηλοί, να το γνωρίζουμε και να μην αλλάζουν συνέχεια και να μην μπαίνουν νέοι φόροι. Αδειοδοτικό και θα μπω κατευθείαν στις προτάσεις. Θα ήθελα να θέσω και κάποιες προτάσεις στο τραπέζι. Και σιγά σιγά ολοκληρώστε. Φυσικά, παρακαλώ. Ναι. Με δύο λόγια, 44-12 του 2016 πρέπει να τροποποιηθεί. Δεν λύνει τα μεγάλα προβλήματα των υπερβολικών εκτόσεων. Δεν λύνει τα μεγάλα προβλήματα με τα χρονοδιαγράμματα τα οποία είναι stretched, δηλαδή μεγαλώνουν και ζητούν συμπληρωματικές συμβάσεις. Κάτι πρέπει να γίνει γρήγορα. Μια νέα κυβέρνηση πρέπει να λειτουργήσει οπωσδήποτε. Σε επίπεδο και σε επίπεδο λειτουργίας του Συμβουλίου της Επικρατείας, διότι αναφέρθηκε νωρίτερα, θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει ένα ειδικό τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας, σίγουρα ειδική διαδικασία για τις μεγάλες επενδύσεις, αλλά και ειδικό τμήμα το οποίο ασχολείται με τις μεγάλες επενδύσεις στον χώρο των υποδομών, να βοηθά τα μεγάλα projects, γιατί αυτά θα αναμορφώσουν τη χώρα μας. Αυτά. Οι υποδομές φυσικά έχουν γίνει πολλά τα τελευταία 10-15 χρόνια, έχει αλλάξει η χώρα, αλλά μπορούν να γίνουν ακόμα περισσότερα, όπως είπε και ο κ. Κώστας Καραμαλής, σε επίπεδο 15-20 ετίας, ώστε η χώρα μας να λειτουργήσει καλύτερα σαν ένα μεγάλο ευρωπαϊκό κράτος που μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο για το multiplier effect. Κύριε Ιατρίδη, είπατε ότι είναι το 1,8. Εγώ τολμώ να πω ότι στην Ελλάδα, λόγω της κατάστασης των υποδομών, αυτό είναι πολύ μεγαλύτερο. Rule of thumb, θα έλεγα, είναι κάπου μεταξύ 2,5 και 3. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις επενδύσεις. Μισό λεπτό όμως. Αυτό έχει δίκιο σε αυτό που λέει ο κ. Λαμπίρης. Αυτό δεν είναι στην τύχη, είναι μετρημένο. Για το απλά, κύριε Δημητρίου, θα τα πούμε. Μισό λεπτό. Επειδή πρέπει. Ναι, σας παρακαλώ, σταματήστε τώρα. Να κάτσουμε και εμείς θέλουμε. Μισό λεπτό. Λοιπόν, πρέπει να αποδεσμεύσουμε τους τρεις κυρίους εδώ. Κύριε Καραμαλή, δεν είναι μόνο. Δεν έχουμε πρόβλημα με καθυστερήσεις στις επενδύσεις του ΟΛΠ. Υπάρχει σοβαρό θέμα στην περίπτωση της Εγνατίας Οδού. Είδαμε τι αναφέρει η δεύτερη έκθεση αναθεωρημένης, ενισχυμένης μάλλον εποπτείας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Και δεν αναφέρεται μόνο στην περίπτωση της Εγνατίας Οδού. Απλά σε ό,τι αφορά την Εγνατία Οδό έχει ένα ειδικό κεφάλαιο ολόκληρο. Ναι, για την Εγνατία Οδό, για να είμαστε συγκεκριμένοι. Η έκθεση μιλάει για μηδενική πρόοδο και εντοπίζει σε τρία στάδια τα προβλήματα. Σε τέσσερα, θα έλεγα εγώ. Αδειοδότηση σταθμών διοδίων, πιστοποίηση για τις σύραγγες και το κόστος συντήρησης του άξονα των 900 χιλιόμετρων, όπως και τη τιμολογιακή πολιτική που πρέπει να ακολουθηθεί. Η Εγνατία είναι ένα project πολύ δύσκολο και υπάρχει εδώ πέρα μια σοβαρή κριτική. Έχει γίνει αυτός ο δρόμος με εθνικούς και ευρωπαϊκούς πόρους. Έρχεται η κυβέρνηση Σαμαρά και αποφασίζει για να αυξηθεί το IRR και για να παραχωρηθεί ο δρόμος να δαβάλει ένα συγκεκριμένο αριθμό διοδίων και το κόστος να ανέβει στο 0,03-0,04 λεπτά το χιλιόμετρο. Έρχεται η πρώτη φορά αριστερά και το διπλασιάζει αυτό. Και το συγκρίνω εγώ με το κόστος της Ιωνίας και της Ολυμπίας. Δηλαδή θα πληρώσουμε δύο φορές το ίδιο έργο.
Η Εγνατία τώρα έχει ένα ταμιακό απόθεμα που προσεγγίζει τα 180 με 200 εκατομμύρια. Έχει ξεμπερδέψει με τις δικαστικές αποφάσεις με την Τράπεζα Πειραιώς. Πρέπει να κάτσουμε, να σκεφτούμε καλύτερα. Όμως θέλω κάτι να πω για την Κόσκο, γιατί μιλήσαν όλοι για τη γραφειοκρατία. Και επειδή θα φύγω, καλό είναι να το συζητήσετε μετά. Νόμος 2932, Οργανισμός Λιμένος Πειραιάς. Αποφασίζεται, γιατί αυτή είναι η διαδικασία, να πάει στο ΕΣΑΛΤΙΝ. Το ΕΣΑΛ το αναφέρατε, να το μάθει και ο κόσμος. Είναι Επιτροπή Σχεδίου και Ανάπτυξης Λιμένων, Διυπουργική Επιτροπή. Τι κάνει το ΕΣΑΛ? Λέει ότι για τις υποχρεωτικές επενδύσεις το στέλνω στο ΚΑΣ, 300 εκατομμύρια. Τι λέει μετά? Για τις άλλες επενδύσεις τις απορρίπτω. Ο νόμος όμως λέει κάτι πολύ απλό. Το master plan δεν πρέπει να πάει στο ΚΑΣ. Εδώ είναι η γραφειοκρατία. Εδώ είναι η ανοησία και οι ιδεολειψίες και τα μεγάλα προβλήματα που αποθαρρύνουν πραγματικά μεγάλες επενδύσεις, όπως είναι η ανάπτυξη των λιμένων. Γιατί ήρθε η Κόσκο στην Ελλάδα? Διαπλάτηση της Γιώργας του Σουέζ, το πρώτο λιμάνι ο Πειραιάς. Τι έχουμε κάνει 10 χρόνια? Ξέρετε τι κάνει το λιμάνι του Πειραιά? Βασικά, κάνει πάρα πολλά transshipments. Διότι μετά την Ιδωμένη, ο receiver πότε θα πάρει το φορτίο του? Όλα αυτά τα προβλήματα λοιπόν πρέπει κάποτε να τα αντιμετωπίσουμε σοβαρά. Και επίσης αυτό που είπε ο κύριος Καλιτσάντης είναι μια εξαιρετική ιδέα. Όπως επίσης και κάτι πολύ απλό. Κανένα μεγάλο έργο υποδομής χωρίς σχέδιο βιωσιμότητας. Διότι αλλιώς μικροτοπικά συμφέροντα, πολιτικά συμφέροντα. Ναι, ένα ερώτημα και όμως. Αυτό είναι. Έχει τεράστιο πολιτικό κόστος. Ένα ερώτημα, κύριε Καραμανλή. Αλλά κάποτε πρέπει να το συζητήσουμε σοβαρά. Είπατε για σχέδιο βιωσιμότητας, το έβαλε και ο κύριος Καλιτζάντζης. Ποιος θα το εκπονήσει αυτό το σχέδιο βιωσιμότητας, ο ιδιώτης ή οι κρατικές υπηρεσίες? 80 μήνες. Ο ιδιώτης θα το εκπονήσει, γι' αυτό και εμείς έχουμε πάει ένα βήμα. Εσείς θα το τρέξετε. Έχουμε πάει ένα βήμα πιο μπροστά και προτείνουμε κάτι το οποίο μας κατηγορούν. Ότι δεν είναι το θέμα να αλλάξουμε το θεσμικό πλαίσιο του 44-12 που είπε ο καλός φίλος Δημήτρης. Έχει τροποποιηθεί ο νόμος 300 φορές. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Να κάνω ένα νόμο και η εφαρμοστική νόμη να πει να τους τροποποιήσω 300 φορές. Εννοείται πρέπει να εμπιστευτούμε τον ιδιωτικό τομέα. Οι πόροι του που είναι αυτοί που είναι. Η Ελλάδα βρίσκεται εδώ που είναι. Εάν δεν φέρουμε τον ιδιωτικό τομέα μέσα στο παιχνίδι, θα πρέπει να ξεχάσουμε τα μεγάλα έργα υποδομών για τα επόμενα 15 χρόνια. Πολύ σύντομα, βλέπετε να έχουμε πρόβλημα σε μεγάλα έργα υποδομών μετά την πρόσφατη το απόφαση? Το άκτιο αμβρακία μου δημιουργεί μια τεράστια ανησυχία. Το ΣΤΕ, λυπάμαι που θα το πω, είναι τροχοπέδι στην ανάπτυξη της χώρας. Να το πούμε κάποτε αυτό, ανοιχτά. Είναι βαρύ αυτό που λέτε. Αυτό που λέτε το δηλώνετε ίσως για πρώτη φορά. Ναι, αλλά τι να κάνουμε. Δείτε όλα τα project θα παίξεις ειδήσεις, που έχουν κολλήσει τα τελευταία χρόνια. Δυστυχώς έχουμε μια κυβέρνηση που αντί να αντιμετωπίσουμε τη συνταγματική αναθεώρηση με μια σοβαρότητα και να δούμε τι θα κάνει το ΣΤΕ και τι δεν θα κάνει, τι θα κάνει η αρχαιολογία και τι δεν θα κάνει και τι θα κάνουν τα δασαρχεία και δεν θα κάνουν, καθόμαστε και ασχολούμαστε με το αν θα προωθήσουμε αμεσοδημοκρατίες και δημοψηφίσματα. Εντάξει. Αν θέλουμε με αυτό τον τρόπο να λύσουμε τα προβλήματα της χώρας, ας αποφασίσει ο ελληνικός λαός ποια επιλογή θέλει. Σας wow. Συνάδελφε, είδα το χειροκρότημα. Είναι είδηση αυτό που είπε, έτσι. Νομίζω ότι... ναι, έτσι. Λοιπόν, κύριε Γκόφα, Νίκο. Κύριε Γκόφα, μιλήσαμε και πριν και ναι. Θα σας κάνω μια ερώτηση. Θέλω και ένα σχόλιο από εσάς ναι. Για να σας αποδεσμεύσουμε μαζί με τον κύριο Πάνκιν, ο οποίος περιμένει υπομονετικά να πει και εκείνος μια κουβέντα. Η έκθεση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής έχει πολλά για αρκετά έργα. Ένα άλλο παράδειγμα το οποίο αναφέρεται είναι το Πάτρα Πύργος, ότι έχει καθυστερήσει πάρα πολύ. Είπε και ο κύριος Καλιτσάντσης πριν για εργολαβίες οι οποίες και για έργα που κατακαιρματίζονται. Ναι. Όλα αυτά που υπόθηκαν είναι απολύτως σωστά. Επίσης, επειδή όπως ξέρετε, το μεγαλύτερο μέρος των έργων υποδομών στην Ελλάδα χρηματοδοτούνται, συγχρηματοδοτούνται από τα ευρωπαϊκά κονδύλια. Το έχουμε υπόψη μας πολύ σοβαρά αυτό στην Επιτροπή και το συζητάμε και τώρα και για το καινούριο πρόγραμμα το οποίο θα γίνει. Όλα αυτά τα θέματα περιπίν για τις υπερβολικά χαμηλές τιμές και αυτό θα το δείτε στην έκθεση της Επιτροπής. Οι υψηλές εκπτώσεις, βέβαια. Τις εκπτώσεις, ναι. Abnormally low prices.
Ναι, ισχύει. Εμείς το έχουμε υπόψη μας και διαμέσου των ευρωπαϊκών κονδυλίων το βρισκόμαστε σε συζήτηση με τις ελληνικές αρχές. And Mr. Pankin, you've been waiting patiently. I would like to thank you for mm-hmm. that. A final word from you. Since we're talking about investment, or rather the lack of investment, perhaps you can tell us how multinational and multilateral banks, like the one you represent, help to finance infrastructure projects. Yeah, thanks. But first of all, I think that multilateral development bank and general development institution cannot substitute budget investment for infrastructure and private investment for infrastructure. Generally speaking, role of development bank, if I take overall picture, it will be in the world less than 10% of all money going to infrastructure. So it's maybe not so serious. What is more important, I think? First of all, participation of multilateral development bank, it's kind of proof of quality of investment project. We have enough capacity to study project, to analyze all risk, market risk, environmental risk, legal risk, in order to have kind of proof, okay, this project is viable and money will be returned. Again, maybe just kind of example, we are living in digital world and maybe in the future it will be no need for such cargo transportation or physical person transportation. It will be digital reality and people will not go to visit Athens or Delphi, but will use virtual reality. But maybe it's not serious, but never mind. It's necessary to take into account all technological advantage in order to say, is it viable or not? This investment project is viable or not. Second, I think a role of development institution will be to provide risk, provide kind of risk mitigation for private investment. We could provide guarantee, we could take some additional portion of risk if we are structuring for several, for example, bond issue. Most risky bond issue could be taken on balance sheet of development institution and less risky go to private sector. And maybe last but not least, development institution is most suitable for talk and discussion with authority. All investment project, infrastructure investment is a relation with authority. If our construction, I mean construction development institution that we have government as a member of our board, member of our board of directors, in this case for us it's easier to talk with government and easier to take kind of favorable decision for a particular infrastructure project. Thank you. Thank you. Well, it's been very interesting. I think we can disengage you now, Mr. Pumpkin, Mr. Gofas, and Mr. Karamanlis. Θέλετε και εσείς να φύγετε. Would like to thank you. Με ένα χειροκρότημα, παρακαλώ, πάρα πολύ. Και για τους τρεις. Κύριε Καραμαλή, έχουμε τη δυνατότητα να παίξουμε την είδηση που μας δώσατε ότι το στένε πρόβλημα. Ελάτε λίγο πιο κοντά οι υπόλοιποι. Κύριε Ιατρίδη, ελάτε σε χώρο μικροφώνου. Πολύ ωραία, κύριε Θεοφανή. Καθίστε εσείς, αν θέλετε. Ωραία. Ελάτε, κύριε Ιατρίδη, Αχιλέα, μπες στο κέντρο, αν θέλεις. Ωραία. Ο Αχιλέας μπήκε στο κέντρο. Τέλος να καθίσουμε. Ωραία, θα κάτσουμε κι εμείς λίγο. Κύριε έχουμε Καλτζάτζη, ένα τέταρτο συζήτηση. Ναι. Κύριε Καλτζάτζη, εσείς μάλλον θα είστε το θύμα. Μιλήσατε πριν για τον. Όχι, θύματα δεν υπάρχουν. Όχι, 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 με την καλή έννοια. Μιλήσατε πριν για κατακαιρματισμό. Δεν υπάρχει καλή έννοια για το θύμα. Λοιπόν, τα τελευταία έτη. Με συγχωρείτε, σας έχω και την πλάτη γυρισμένη. Έχουμε δει το εξής φαινόμενο. Να κατακαιρματίζονται έργα, εργολαβίες μάλλον, προκειμένου να μπορούν να συμμετάσχουν και εταιρείες μικρότερες. Σε αυτό έχει ασκηθεί πολύ μεγάλη κριτική. Αν όμως συμβεί το αντίθετο, αν έχουμε διαγωνισμούς, μπορούν να συμμετάσχουν μόνο μεγάλες εταιρείες. Αυτό εδώ δεν δημιουργεί ένα θέμα ενδεχομένως αθέμητο ανταγωνισμού. Και έχουμε το παράδειγμα του Πάτρα Πύργος, για παράδειγμα, το πρόσφατο. Πρόσφατο, πριν 4 χρόνια, βέβαια, ελήφθη η απόφαση. Καταρχήν, υπάρχουν μικρά έργα και στις περιφέρειες και σε όλη την Ελλάδα, τα οποία θα μπορούν και είναι το αντικείμενο των μικρότερων εταιριών.
Έργα όπως το Πάτρα Πύργος δεν είναι μικρό έργο. Το κάνουμε μικρό αν το κόψουμε φετούλες. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι όταν προχωράμε, άρα δεν μιλάμε ότι οι μεγάλες εταιρείες να κάνουν τα μικρά έργα, λέμε οι μεγάλες εταιρείες να κάνουν τα μεγάλα έργα. Απλώς να μην κάνουμε τα μεγάλα έργα μικρά για να τα κάνουν οι μικρές εταιρείες. Διότι το να πας από την Πάτρα στον Πύργο είναι ένα έργο, δεν είναι πέντε έργα. Να θυμίσω όταν έγινε η κάλυψη του Κηφισού, το είχα χωρίξει σε πέντε έργα. Δύο φορές πλημμύρισε ο Κηφισός και μερικά άτομα πνίγηκαν ακριβώς διότι τα πέντε έργα. Το ένα έργο να μην πάει καλά, το ένα έργο να έχει πρόβλημα, το συνολικό έργο δεν έχει τελειώσει. Δεν έχει μπει σε χρήση. Άρα η κοινωνία και η πολιτεία δεν παίρνει τα ωφέλη ενώ έχει πληρώσει ένα πολύ μεγάλο μέρος του κόστους. Γι' αυτό θεωρώ ότι μιλάμε για επουδενή λόγο πρέπει να κατακαιρματίζουμε τα μεγάλα έργα. Από την άλλη πέρα, αυτό που βλέπουμε είναι ότι με τις υπερβολικές εκπτώσεις και τις μικρές εταιρείες που δεν έχουν ούτε τεχνική υποδομή, ούτε οικονομική υποδομή και γι' αυτό φτάνουν στο τέλος σε οικονομικά αδιέξοδα, έχουμε πτωχεύσεις, τα έργα σταματάνε, δεν παραδίδονται ποτέ. Όταν παραδίδονται μετά από διπλή-τριπλή αλλαγή του αναδόχου, έχουμε πολύ κακή ποιότητα. Είναι τελείως λάθος τρόπος για να λειτουργεί η διοίκηση. Τελείως λάθος τρόπος. Μάλιστα. Είστε σαφείς. Εγώ θα ρωτήσω τον κύριο Καρακώστα εδώ από την Κόσκο, το λιμάνι. Όταν ενημερώνετε το μέτοχο και τους λέτε ότι μας κόλλησαν, ποια είναι η απάντησή τους? Καταρχήν, διαρωτούνται αν αυτό που γίνεται είναι νόμιμο. Είπε και ο κύριος Καραμαλής ότι ορισμένα πράγματα από αυτά που γίνονται δεν είναι σφαίρα της νομιμότητας. Το πρώτο θέμα. Το δεύτερο θέμα, επειδή η management είναι η τέχνη του εφικτού, ζητούν ποια μέτρα θα πάρει η διοίκηση ώστε να ξεκολλήσουμε. Και αυτή είναι και η τάση που έχουμε. Μας θυμίζουν, να θυμίσουμε στην ελληνική κυβέρνηση πάντα, ότι η Κόσκο υπέγραψε το 8 και ξεκίνησε να επενδύει το 10 μέσα στην κρίση. Θα μπορούσε κανείς άλλος επενδυτής. Δεν είχε επενδύσει τότε στην Ελλάδα. Θα μπορούσε να μην επενδύσει, να πει ότι είναι ανωτέρα βία. Δεν το έκανε όμως. Το αντίθετο, επιτάχυνε τις επενδύσεις. Όλες οι επενδύσεις του προβλήματα 2 και 3 τελείωσαν 2 χρόνια νωρίτερα από το schedule. Και επέδωσαν και φαίνεται. Μας ζητούν λοιπόν να θυμίσουμε αυτή την αξιοπιστία του επενδυτή στην ελληνική κυβέρνηση, να υπογραμμίσουμε ότι ξέρει να κάνει τη δουλειά του σωστά και στο σχεδιασμό και στην υλοποίηση και να ζητήσουμε την αρρωγή της ώστε να εγκριθούν οι απαραίτητες επενδύσεις. Αφούμαστε στα λιμάνια να παραμείνουμε. Ναι. Θεωρείτε ότι η εξέλιξη που έγινε, που είχαμε στον Πειραιά, ότι ενδεχομένως να δημιουργήσει ένα κακό προηγούμενο και για εσάς, κύριε Θεοφάνη? Καταρχήν, οφείλω να πω ότι στην απόφαση αναστολής του Συμβουλίου της Επικρατείας προσφύγαμε και εμείς εναντίον της. Και δεν το κάναμε για δύο λόγους. Πριν απ' όλα, γιατί θεωρούμε ότι η επιτυχία της επένδυσης Κόσκο είναι και η επιτυχία δική μας. Και ότι οι επενδύσεις στα λιμάνια στη χώρα ή θα πετύχουν εν συνόλο ή θα αποτύχουν εν συνόλο. Και δεύτερο, γιατί πραγματικά θεωρούμε ότι μια αρνητική εξέλιξη θα παγιώσει μια αντίληψη η οποία θα εμποδίσει συνολικά τις επενδύσεις στο λιμενικό τομέα και κατά συνέπεια και στη δική μας περίπτωση. Ιδιαίτερα κάποια στοιχεία, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, όπως για την αμφιβολία αν μπορεί να είναι ο παραχωρησιούχος που έχει η παραχώρηση κυρωθεί με νόμο, αν έχει δυνατότητα να είναι αναθέτουσα αρχή, ξεπερνάει κάθε στοιχείο λογικής. Και οφείλουμε να το επισημάνουμε. Το πρόβλημα είναι ότι το ελληνικό δημόσιο δεν έχει καταφέρει, είναι αυτό που είπα πρωτήτερα, να αποκτήσει μια συνολική δομή, η οποία να μπορεί ουσιαστικά να επιβλέψει την τήρηση των όρων των συμβάσεων παραχώρησης και των συμβάσεων αγοροπολισίας μετοχών. Αυτό είναι το ουσιώδες. Και διαφορετικές πλευρές εσωτερικής εξουσίας του ελληνικού δημοσίου, είτε διοικητικού είτε δικαστικού χαρακτήρα, με όλο το σεβασμό μπορεί να έχει κανείς στη δικαιοσύνη, λειτουργούν με διαφορετικό τρόπο, στην ουσία μην επιτρέποντας να ολοκληρωθούν γρήγορα οι υποχρεώσεις που υπάρχουν από την πλευρά των αναδόχων, από την πλευρά μας. Και να σας πω και κάτι. Αν το δει κανείς πονηρά και από την αντίστροφη, αυτό θα μπορούσε να δώσει ένα καλό επιχείρημα στους επενδυτές για να μην επενδύσουν. Αλλά πιστεύω, δεν θέλω να διερμηνεύσω την Κόσκο, αλλά πιστεύω ότι είμαστε στην ίδια πλευρά της βάρκας
και η Κόσκο και η δική μας κοινοπραξία, που είναι μια διεθνής κοινοπραξία Γερμανών, Γάλλων, Κινέζων και του κυρίου Σαββίδη, έχει κάθε διάθεση το συντομότερο δυνατόν να υλοποιήσει τις υποχρεώσεις. Σωστά. Κύριε Λαμπίρη, ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Υπάρχουν υποψήφοι επενδυτές λοιπόν για τα λιμάνια. Δεν φύγουμε ακόμα στα λιμάνια, είμαστε στα λιμάνια. Και θέλω να πάμε λίγο στα περιφερειακά λιμάνια. Ξέρετε πόσες φορές έχω ακούσει πολιτικούς της Τράκης να εξαγγέλνουν ότι θα αξιοποιηθεί γρήγορα το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Τα τελευταία 3 χρόνια, περισσότερες από 20 και 30 φορές, είστε έτοιμοι, έχει τελειώσει ο σύμβουλος τη μελέτη του και γιατί καθυστερείτε? Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Ένα βασικό σημείο καθυστέρηση ήταν ο νόμος, ο οποίος μόλις έχει ψηφιστεί. Οπότε ουσιαστικά αυτό ανοίγει το δρόμο για το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Το συγκεκριμένο λιμάνι έχει κάποια τεχνικά θέματα τα οποία έχουν επιληθεί. Αλλά πρέπει να σας πω ότι το πολύ σημαντικό είναι ότι η τοπική κοινωνία το θέλει πάρα πολύ. Και συμφωνώ, είχαμε πάει πριν από 8 με 10 μήνες και είχαμε δει τον τότε δήμαρχο. Και το πρώτο πράγμα που μου είπε ήταν: γιατί καθυστερείτε? Επίσης μετά, και αυτό αν θέλετε για μένα ήταν το game changer, είδαμε τον πρόεδρο των λιμενεργατών. Και μας λέει το εξής: κοιτάξτε να δείτε, κύριε, γιατί το καθυστερείτε? Εμείς το μόνο που θέλουμε είναι η εργασία μας. Και του λέω του καλού ανθρώπου αυτού, του λέω: κοιτάξτε να δείτε. Το πρόβλημά σας δεν θα είναι να χάσετε την εργασία σας, είναι να βρείτε αρκετό κόσμο εκεί στην Αλεξανδρούπολη για να στελεχώσει το λιμάνι, γιατί υπολειτουργεί. Και όταν πραγματικά έρθει επενδυτής, αυτό το λιμάνι πραγματικά πιστεύω θα απογειωθεί. Οπότε, είναι στην προτεραιότητά μας το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας, θα τα βγάλουμε μαζί. Θα μπορεί ένας επενδυτής να πάρει ή το ένα ή το άλλο. Μπορείτε να μας πείτε το πότε. Πολύ άμεσα. Κοιτάξτε να δείτε. Ο νόμος λέει ότι εντός. Θα περιμένουμε τις εκλογές ή μετά? Πριν τις εκλογές, δεν ξέρω πότε θα είναι βέβαια. Αλλά. Εκλογές, όπως είπε ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, είναι στις 26, λέει. Γιατί το ρωτήσανε ποιες εκλογές και απλά είπε ότι είναι στις 26. Λοιπόν, έχοντας πει αυτό, να σας πω ότι ο νόμος προβλέπει 45 μέρες διαβούλευσης με το Υπουργείο και τον Οργανισμό Λιμένος και μετά από εκεί μπορούμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία της αξιοποίησης για τα δύο αυτά βασικά λιμάνια. Να είστε καλά. I will switch to English now. We are referring to investment and the problems with implementing investment. You're in the middle of implementing your investment plan, which is really ambitious. It exceeds 400 million in a time scale of approximately 4 years. When you carry out all the necessary investment, how many passengers do you think that the 14 regional airports will be able to facilitate? Well, as we have seen last year, in very limited facilities, we have already handled 30 million passengers. So we are now building capacity with a design traffic of the year 2026. Now, we are already about there. We expect that our facilities, when they're all fully done, will be able to handle between 35 and 40 million passengers. Why is this such a big variance? Because capacity depends very much on how long, for example, the season is, the holiday season. It's actually one of the topics we're working on with the communities to extend the season during which travelers come. You have to see that most of our airports are actually empty for 5 months of the year. We have days with no flights in Aktio. We have days with no flights in Zakynthos during the winter time, and it's very, very crowded in the summer. Zakynthos, you cannot find an empty slot in summer, and now it's empty. So the capacity is between 35 and 40 million when we're done. And very quickly, before I go to Mr. Dimitriou, how have you improved connectivity, which is the subject, the main topic of this panel, since you took over in April? Europe. Excuse me? With Southeast Europe. Yes, within Southeast Europe, exactly. Thanks for that. How have you improved it since you took over in 2017? Well, first of all, we brought transparency in the process, how slots are allocated and how capacity of the airport is actually communicated to airlines. Just to give you an example, in 2016, from 2016 to 2018, we increased the number of slots available for general aviation and business aviation in Mykonos by 50%. And
And this is because we adhere to very strict slot management and to enforcement. So in the past, slot management and slot enforcement was not really a top priority of the Hellenic Civil Aviation Authority. We do that, and the airlines understand that they have to play by the rules. So we tweak a lot of factors, and of course, this is just one thing. This is the technical part. But we work literally every day with airlines. We try to convince airlines to come to our airports. We market our airports. We go out, we go to the specific conferences, the route conferences, and we market the Greek regional airports. So we work actively on attracting new services. And in the case of Chania, when you remember last year, Ryanair decided at very short notice to cancel its domestic services, we reached out to the domestic airlines, and we worked with them very hard in order to catch up and to fill these vacancies that have been created. So we're very actively reaching out. And one of the things we pride ourselves is that we have managed to bring Qatar Airlines and Fly Dubai into Thessaloniki, also Nikos. And I know they also want to fly to other islands. That means that we now open up new markets that and provide shorter connectivity to the Greek islands from, let's say, Asia. Well, thank you. Thanks a lot. Thank you. Mr. Dimitriou, the Athens airport has achieved some remarkable results over the past few years as well. You've almost doubled passengers traffic. We see this trend continuing into 2019 as well. There's approximately a 10% increase when it comes to passenger traffic in January. Although hotel bookings have not actually increased accordingly, how do you interpret that? Σωστά τα ερωτήματα και ενδιαφέροντο ερώτημα που βάζετε σχετικά με την αύξηση της επιβατικής κίνησης, η οποία δεν καταγράφει αντίστοιχη αύξηση των διανυκτερεύσεων, των καταγεγραμμένων διανυκτερεύσεων. Ναι. Πραγματικά τα τελευταία 5 χρόνια καταγράφουμε μια συνεχόμενη εντυπωσιακή αύξηση που κάποιες από αυτές τις χρονιές είναι και διψήφια σε νούμερο. Που είναι πολύ μεγάλα νούμερα, πολύ θετικό. Αυτό φυσικά αντιλαμβάνεστε ότι δεν μπορεί να συνεχίσετε για αιώνια, γιατί θα ήμασταν στην πολύ ευτυχή θέση να συνεχίζονταν για αιώνια, αλλά οι αγορές δεν μπορούν να πολλαπλασιάζονται, να αυξάνονται με τέτοιους ρυθμούς. Επίσης, σας θυμίζω ότι το 10% αύξηση του 2013 αντιπροσώπευε κάτι κοντά στο 1 εκατομμύριο επιβάτες. Το 10% του 2018 είναι κοντά στα 2,5 εκατομμύρια επιβάτες. Δηλαδή, και σε απόλυτους αριθμούς όλο αυτό, μπορεί ποσοστία καμιά φορά να λέμε η αύξηση είναι 5%, αλλά η βάση σήμερα είναι 25 εκατομμύρια επιβάτες, έτσι. Άρα είναι πολύ μεγάλα νούμερα. Το 10% πέρσι, δηλαδή, είναι 5% φέτος. Θα σας πω τώρα γι' αυτό. Ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που υπάρχουν είναι σε αυτές του είδους την εξυπηρέτηση επιβατικής κίνησης, ιδιαίτερα διεθνούς κίνησης, είναι η χωρητικότητα που έχεις και τα ξενοδοχεία αποτελούν ένα στοιχείο χωρητικότητας για την ανάπτυξη ακόμη και των αεροπορικών μεταφορών. Τον Αύγουστο, δηλαδή, το ότι δεν βρίσκεις ξενοδοχείο δωμάτιο, αποτελεί ένα στοιχείο περιορισμού της χωρητικότητας για περισσότερη κίνηση στο αεροδρόμιο της Αθήνας. Το ότι δεν ανοίγει, για παράδειγμα, δεν άνοιξε, άρχισε να αργήσει να ανοίξει ο Αστέρας στη Βουλιαγμένη, στην Αθηναϊκή Ριβιέρα, αποτελούσε ένα στοιχείο που πιθανά να μην ήταν αναπτυξιακό. Δεύτερο στοιχείο όμως που είναι πολύ ενθαρρυντικό για μας, αλλά καθόλου ενθαρρυντικό για την, ίσως για την δομημένη, αν θέλετε, τη ρυθμισμένη αγορά του τουρισμού, είναι ότι αναπτύχθηκε πολύ το Airbnb. Έτσι λοιπόν, ενώ έχουμε καταγεγραμμένες τις κλίνες και τις διανυκτερεύσεις στον χώρο των ξενοδοχείων, δηλαδή με άδεια ξενοδοχείου, στο Airbnb και στις πλατφόρμες αυτού του είδους δεν καταγράφεται με τον ίδιο τρόπο, με αποτέλεσμα να χάνεται αυτή η κίνηση. Άρα λοιπόν η ερώτησή σας είναι πόσο φεύγει από το κανονικό ξενοδοχείο, πόσο μερίδιο χάνουν, ποιο είναι το κόστος ευκαιρίας δηλαδή, που χάνεται από την αγορά των ξενοδοχείων. Και είναι ένα θέμα σημαντικό για αυτούς, πραγματικά. Στον επίλογο, λοιπόν, ο κύριος Ιατρίδης. Κύριε Ιατρίδη, ήδη έχει λήξει ο χρόνος μας. Πολύ γρήγορα. Ναι, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής.
Ακούσατε όλα τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν τα λιμάνια, οι κατασκευές, κάποια θέματα των αεροδρομίων πολύ σημαντικά, γιατί καθυστερούν. Γιατί καθυστερούμε τελικά, τι φταίει σε αυτή τη χώρα? Κοιτάξτε. Και σαν νομικός, κύριε Ιατρίδη, αν συμφωνείτε με αυτό που είπε ο κύριος Καραμαλής, γιατί είστε νομικός. Ναι, ναι, ναι. Προφανώς συμφωνούμε όλοι ότι η δικαιοσύνη στην Ελλάδα πρέπει να λειτουργεί πιο γρήγορα. Και συμφωνούμε επίσης ότι το θεσμικό πλαίσιο πρέπει να αλλάξει. Δεν θεωρώ ότι στο 2019 υπάρχει κάποιος μέσα σε αυτό το πάνελ, μέσα σε αυτό το ακροατήριο, που να μην πιστεύει ότι υπάρχουν περιθώρια βελτίωση στο θεσμικό πλαίσιο. Νομίζω το γνωρίζουμε όλοι. Και πρέπει η νέα κυβέρνηση να σηματοδοτήσει αυτό με απλές κινήσεις, με γρήγορες κινήσεις. Θα χρησιμοποιήσω δύο αγγλικούς όρους: business friendly και consensus building. Δηλαδή, με κάποια νομοσχέδια, με κάποιες κινήσεις, γιατί υπάρχει και το χρηματοδοτικό κενό. Αυτή τη στιγμή, περίπου 2 δισεκατομμύρια ευρώ παραπάνω χρειαζόμαστε για να τρέξουν οι υποδομές σε full throttle. Αυτή είναι η δική μου εντύπωση, αυτά λένε οι μελέτες. Συνεπώς, θεωρώ ότι και το θεσμικό πλαίσιο πρέπει να τροποποιηθεί προς το καλύτερο και οπωσδήποτε το Συμβούλιο της Επικρατείας, ανέφερε και ο Κώστας Καραμαλής πριν να αποχωρήσει, ότι πρέπει να λειτουργήσει γρηγορότερα και αυτό που ανέφερα και στην πρώτη μου τοποθέτηση, ότι να υπάρξει ειδικό τμήμα και ειδική διαδικασία για τις μεγάλες επενδύσεις στο θέμα των υποδομών. Κάτι το οποίο να μας δείξει, αυτό θα ακουστεί όχι μόνο μέσα στην Ελλάδα, αλλά και διεθνώς και θα δώσει τα σωστά σήματα, θεωρώ, στην αγορά. Γιατί χρειαζόμαστε τις επενδύσεις και τις εγχώριες και το FDI, το Foreign Direct Investment, τις διεθνείς επενδύσεις. Και το δημόσιο πρόγραμμα επενδύσεων να τρέξει και οι ιδιωτικές επενδύσεις. Αχιλέα, νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος. Το σήμα έχει γίνει εδώ από τα παρασκήνια, από την κουρτίνα, κυρίες και κύριοι. Βγήκαν και μας είπαν τέλος, τέλος. Είμαστε εκτός χρόνου. Είμαστε σωστοί το χρόνο μας. Είχαμε πολύ μεγάλο πάνελ. Με ένα χειροκρότημα σε όλους τους καλεσμένους, παρακαλώ πάρα πολύ.